Ακτσεντήρανιε. Τονισμός. Целта на часот. Στόχος του μαθήματος. Στο μάθημα αυτό θα δούμε τον τρόπο με τον οποίο τονίζονται οι λέξεις στη μακεδόνικη γλώσσα, δηλαδή ποια συλλαβή της κάθε λέξης ακούγεται εντονότερα όταν την προφέρουμε. Ο τονισμός στη μακεδόνικη γλώσσα λέγεται ακτσεντήρανιε, ακτσεντήρανιε, ενώ ο τόνος λέγεται ακτσέντ, ακτσέντ. Επίσης, θα δούμε και τα σημεία στίξης που χρησιμοποιούνται στη μακεδόνικη γλώσσα, τα οποία λέγονται interpunktsiski znaci, interpunktsiski znaci. Ποτσετούβανιε, ποτσετούβανιε, υπενθύμηση. Τα γράμματα που αποδίδουν τους παχιούς ήχους της μακεδόνικης γλώσσας παρουσιάζονται παρακάτω με έντονο, bold χρώμα ή με διπλά γράμματα. Σονταρζίνα να τσάσοτ. Περιεχόμενο του μαθήματος. Η μακεδόνικη γλώσσα χρησιμοποιεί σταθερό σύστημα τονισμού των λέξεων. Δεν χρησιμοποιείται κάποιο σημείο στίξης, απλά η συλλαβή που πρέπει να ηχήσει περισσότερο προφέρεται εντονότερα. Δηλαδή, οι λέξεις τονίζονται μόνο κατά την ομιλία και κατά την ανάγνωση και όχι κατά τη γραφή τους. Μόνο για τις ανάγκες αυτού του μαθήματος θα τοποθετούμε τόνο πάνω από την κατάλληλη συλλαβή των λέξεων παραδειγμάτων με σκοπό την καλύτερη κατανόηση. Ο βασικός κανόνας αναφέρει ότι τονίζεται πάντοτε η προπαραλίγουσα συλλαβή, δηλαδή η τρίτη συλλαβή από το τέλος. Ο κανόνας αυτός ισχύει για τις λέξεις που έχουν 3 ή περισσότερες συλλαβές. Να πρίμερ, για παράδειγμα, ράποτα. Ράποτα, δουλειά. Ράμποταμ. Ράμποταμ, δουλεύω. Μάγκαρε. Μάγκαρε, γάιδαρος. Γιάμπολκο. Γιάμπολκο, μήλο. Λόπατα. Λόπατα, φτιάρι. Σε ό,τι αφορά τις λέξεις με 2 συλλαβές, τονίζεται πάντοτε η παραλίγουσα, δηλαδή η δεύτερη συλλαβή από το τέλος. Να πρίμερ, για παράδειγμα. Βόντα. Βόντα, νερό. Ρέκα. Ρέκα, ποτάμι. Νόγκα. Νόγκα, πόδι. Κράβα. Κράβα, αγελάδα. Βέλαμ. Βέλαμ, λέω. Εξυπακούεται ότι δεν λαμβάνουν τονισμό οι λέξεις που αποτελούνται από μία μόνο συλλαβή. Να πρίμερ, για παράδειγμα, λίστ. Λίστ, φύλλο. Τζιντ. Τζιντ, τείχος. Λεμπ. Λεμπ, ψωμί. Μράζ. Μράζ, πάγος. Σνέγ. Σνέγ, χιόνι. Λαβ. Λαβ, λιοντάρι. Εξαίρεση του παραπάνω κανόνα αποτελούν οι λέξεις που έχει δανειστεί η μακεδόνικη γλώσσα από άλλες γλώσσες. Αυτές οι λέξεις τονίζονται είτε στην παραλίγουσα, δηλαδή στη δεύτερη συλλαβή από το τέλος, είτε στη λίγουσα, δηλαδή στην πρώτη της συλλαβή από το τέλος. Να πρίμερ, για παράδειγμα, ταξίστ. Ταξίστ, ταξιτζής. Παρλαμέντ. Παρλαμέντ, κοινοβούλιο. Τελεφών. Τελεφών, τηλέφωνο. Ντοκουμέντ. Ντοκουμέντ, ντοκουμέντο, έγγραφο. Νεσεσέρ. Νεσεσέρ, τσαντάκι είδων υγιεινής και καλλυντικών. Πρεμιέρ. Πρεμιέρ, πρωθυπουργός. Καρδιολόγ. Καρδιολόγ, καρδιολόγος.
αβιόν, αβιόν, αεροπλάνο, εκράν, εκράν, οθόνη, τελεγράμμα, τελεγράμμα, τηλεγράφημα, κομπιούτερ, κομπιούτερ, ηλεκτρονικός υπολογιστής, κουλτούρα, κουλτούρα, πολιτισμός, μινίστερ, μινίστερ, υπουργός, ασπιράτορ, ασπιράτορ, απορροφητήρας κουζίνας. Το ίδιο συμβαίνει και για τα διάφορα ονόματα χωρών και πόλεων του εξωτερικού. Ναπρίμερ, για παράδειγμα, Μαρσέη, Μαρσέη, Μασσαλία, Τσικάγο, Τσικάγο, Σικάγο, Μομπελέ, Μομπελέ, Οκλαχώμα, Οκλαχώμα, Χαβάη, Βενεζουέλα, Αργεντίνα, Αργεντινή, Γιμπραλτάρ, Γιβραλτάρ, Μαδαγκάσκαρ, Μαδαγασκάρι. Правописни или интерпукциски знаци. Правописни или интерпукциски знаци. Ορθογραφικά σημεία ή σημεία στίξης. Τα σημεία στίξης στη μακεδόνικη γλώσσα είναι ακριβώς τα ίδια με αυτά της ελληνικής γλώσσας, με μόνη διαφορά το ερωτηματικό, το οποίο αντί για την τελεία κόμμα γράφεται έτσι όπως γράφεται διεθνώς, ενώ η τελεία κόμμα, το ελληνικό ερωτηματικό δηλαδή, στη μακεδόνικη γλώσσα χρησιμοποιείται ως κόμμα, όχι όμως για να διαχωρίσει τμήματα της ίδιας πρότασης, αλλά για να διαχωρίσει αυτόνομες προτάσεις που βρίσκονται μέσα στην ίδια σύνθετη πρόταση. Τότσκα. Τότσκα, τελεία. Ζάπρικα. Ζάπρικα, κόμμα. Πράσαλνικ. Πράσαλνικ, ερωτηματικό. Ισβιτσνικ. Ισβιτσνικ, θαυμαστικό. Τότσκα ή ζάπρικα. Τότσκα ή ζάπρικα. Τελεία και κόμμα. Εξηγήθηκε παραπάνω. Две точки. Две точки. Άνω και κάτω τελεία. Три точки. Три точки. Τρεις τελείες. Ζάγκραντα. Ζάγκραντα. Παρένθεση. Τσέρτα. Τσέρτα. Παύλα. Κόσα τσέρτα. Κόσα τσέρτα. Κάθετος γραμμή. Ναβόντνιτσι. Ναβόντνιτσι. Εισαγωγικά. Πόλουναβόντνιτσι. Πόλουναβόντνιτσι. Ημιεισαγωγικά. Ράζλικη βομακέδονσκη διαλέκτη. Διαφορές σε μακεδονικές διαλέκτους. Κάποιες μακεδόνικες διαλέκτοι στην Ελλάδα τονίζουν συνήθως στην παραλίγουσα, δηλαδή τη δεύτερη συλλαβή από το τέλος. Ραμπότα, ραμπότα, δουλειά. Λοπάτα, λοπάτα, φτιάρι. Μαγκάρε, μαγκάρε, γάιδαρος. Κάποιες από τις μακεδόνικες διαλέκτους στην Ελλάδα τονίζουν μερικές λέξεις στη λίγουσα, δηλαδή στην πρώτη συλλαβή από το τέλος της λέξης. Αντί τάκα, έτσι, προφέρουν τακά, έτσι. Αντί σύρωμαφ, φτωχός, προφέρουν σιρωμά, φτωχός. Τζιντ, τζιντ, τείχος. Αναφέρεται και ως στις, στις, τείχος. Σνέγ, σνέγ, χιόνι. Συνήθως προφέρεται σνέκ, σνέκ, χιόνι. Μράζ, μράζ,
πάγος. Συνήθως προφέρεται μρας, μρας, πάγος. Ζάντατσι, προβέριγος να ένιετο. Ασκήσεις, ελέγξτε τις γνώσεις σας. Τονίστε τις παρακάτω λέξεις της μακεδόνικης γλώσσας. Μετάφραση των παραπάνω λέξεων: γράφω, Μακεδονία, χωριό, πόλη, γάτα, θέλω, ρωτάω, νάουσα, πέτρος, ντύνω, αγοράζω, πουκάμισο, πόρτα, κότα, λόφος, ρύζι, νερό, κεφάλι, βουνό, μιλάω, λέω, λίμνη, λεύκα. Γράψτε στη μακεδόνικη γλώσσα τα παρακάτω σημεία στίξης. Ντόμπαρ ούσπεχ. Καλή επιτυχία.